Καλημέρα. Σήμερα είναι 12 Πρώτου 2015 και προτού ξεκινήσουμε ας κρατήσουμε 1 λεπτού σιγή για όλους αυτούς που είπαν ότι θα διαβάσουν και θα κάνουν επανάληψη τα Χριστούγεννα. Ελπίζω να μην είσαστε ανάμεσα από αυτούς. Το σημερινό μας θέμα είναι η εξίσωση f του χ ίσον με το 0. Έχουμε συναντήσει αρκετές φορές τέτοιες εξισώσεις. Για παράδειγμα, αυτή εδώ η εξίσωση μπορούσαμε από την τρίτη γυμνασίου να τη λύσουμε, απαλυφή παρανομαστών και τα λοιπά. Αυτή εδώ διακρίνουσα και τα λοιπά. Στη β' λυκείου αυτή θα λέγαμε ισοδυνάμως ln χ ίσον 2, άρα χ ίσον ι στο τετράγωνο. Αυτή η τριγωνομετρική θα λέγαμε ημίτονο 2χ μείον 1 ίσον ρίζα 2 δεύτερα, στη θέση του ρίζα 2 δεύτερα το ημίτονο π τέταρτα και τα λοιπά. Εδώ θα θέταμε 2 εις τη χ ίσον ψ και θα λύναμε μια δευτεροβάθμια. Νομίζω ότι τα θυμάστε αυτά. Για να δούμε όμως αν είχαμε δύο τέτοιες εξισώσεις, ln του χ μείον 4 συν χ τετράγωνο ίσον χ ή την από κάτω. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτές τις εξισώσεις είναι αδύνατο να τις λύσετε, δεν ξέρετε να τις λύσετε. Στα μαθηματικά λοιπόν είναι ένα συνηθισμένο πρόβλημα στην τρίτη λυκείου, όχι να λύνουμε ακριβώς την εξίσωση όπως κάναμε μέχρι και τη δευτέρα λυκείου, αλλά να βρίσκουμε ότι έχει μία ρίζα σε ένα διάστημα ή να ζητάμε το πλήθος των ριζών μιας εξίσωσης. Ας πούμε, προσέξτε εδώ ένα πρόβλημα, μία άσκηση. Να δείξουμε ότι αυτή εδώ η εξίσωση έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο μείον π, π. Δεν ζητάει να τη λύσουμε, αλλά να δείξουμε ότι υπάρχει μία λύση. Η ισοδυνάμως θα μπορούσε να λέει αυτό. Άλλο, να βρούμε το πλήθος των ριζών της εξίσωσης. Δεν ζητάει να τη λύσουμε, ζητάει να βρούμε πόσες λύσεις έχει. Ξεκινάμε λοιπόν. Αυτό είναι το γενικό πρόβλημα που θα το αντιμετωπίσουμε σήμερα και όπως θα δείτε αντιμετωπίζεται με 3 περιπτώσεις. Θέλουμε να δείξουμε ότι η εξίσωση f του χ ίσον με το 0 έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο αβ. F του χ μπορεί να είναι οποιαδήποτε συνάρτηση. Ο πρώτος τρόπος, κλασικότατος και χιλιοϊπωμένος, είναι με το θεώρημα Μπολτζάνο, το οποίο σας το υπενθυμίζω. Συνεχής f του α επί f του β μικρότερο του μηδενός, τότε υπάρχει ένα χ0, τέτοιο ώστε f του χ0 ίσο με το 0, ή ισοδυνάμως η εξίσωση έχει τουλάχιστον μία λύση, μία ρίζα στο διάστημα αβ, μία διατύπωση που μάλλον την προτιμούμε. Παράδειγμα, να αποδείξουμε ότι αυτή εδώ πέρα η εξίσωση έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο διάστημα π τέταρτα π δεύτερα. Ή θα μπορούσα να σας ζητήσω να αποδείξετε ότι υπάρχει τουλάχιστον ένα χ0, τέτοιο ώστε ημίτονο χ0 μείον χ0 στο τετράγωνο ίσον με το 0. Πρόκειται για μια κλασική περίπτωση εφαρμογής του θεωρήματος Μπολτζάνο. Τα έχουμε συζητήσει αυτά και στο προηγούμενο κεφάλαιο. Ξεκινάμε. Θεωρούμε τη συνάρτηση, ημίτονο χ μείον χ τετράγωνο. Αυτή είναι συνεχής στο διάστημα π τέταρτα π δεύτερα. Βρίσκω το f του π τέταρτα θετικό, το f του π δεύτερα αρνητικό, άρα f του π δεύτερα επί f του π τέταρτα επί f του π δεύτερα μικρότερο του μηδενός.
Από το θεώρημα Μπολτζάνο προκύπτει ότι η εξίσωση f του χ ίσο με το 0, που είναι αυτή που θέλαμε, έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο π τέταρτα π δεύτερα και τελειώσαμε. Ένας άλλος τρόπος δυσκολότερος που πρέπει να τον συζητήσουμε λίγο εκτεταμένα είναι με το θεώρημα του Ρολ, το οποίο σας το υπενθυμίζω. Συνεχή στο κλειστό, παραγωγήσιμη στο ανοιχτό και f του α ίσον f του β. Τότε υπάρχει τουλάχιστον ένα ξ ανήκει στο ανοιχτό αβ, τέτοιο ώστε f τόνος του ξ ίσον με το 0. Ή ισοδυνάμως, εδώ προσέξτε, η εξίσωση f τόνος του χ ίσον με το 0 έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο διάστημα αβ. Εμείς το πρόβλημα που είχαμε ήταν το πρόβλημα 1, όπως το χαρακτηρίσαμε, είναι να δείξουμε ότι η εξίσωση f του χ ίσον με το 0 έχει τουλ μία ρίζα στο διάστημα αβ. Ο Ρολ έχει συμπέρασμα ότι η εξίσωση f τόνος του χ ίσον με το 0 έχει τουλ μία ρίζα στο διάστημα αβ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα θεωρήσουμε μια συνάρτηση G τέτοια ώστε G τόνος του χ ίσον f του χ. Αν εφαρμόσουμε Ρολ για αυτήν στο αβ, προκύπτει το συμπέρασμα. Ξέρω ότι δεν έγινα αρκετά σαφής, ίσως γίνω με το επόμενο παράδειγμα. Θέλουμε να αποδείξουμε ότι αυτή εδώ η εξίσωση έχει μία τουλάχιστον ρίζα στο 0,1 για κάθε α. Ο νους μας ασφαλώς πηγαίνει στον Μπολτζάνο, δηλαδή θα θεωρήσουμε τη συνάρτηση f του χ όλα στο πρώτο μέλος και θα προσπαθούσαμε να κάνουμε Μπολτζάνο. Αν το κάνετε αυτό, θα δείτε ότι δεν εφαρμόζεται ο Μπολτζάνο, δεν είναι δυνατόν να εφαρμοστεί. Κοιτάξτε λοιπόν τι κάνουμε. Θεωρούμε λοιπόν τη συνάρτηση G του χ ίσον χ τετάρτης και χ τρίτης συν α χ τετράγωνο μείον α συν 2χ. Αυτή είναι μια στημένη συνάρτηση. Η παράγωγός της ίσον με το 0 είναι ισοδύναμη με αυτή την εξίσωση. Αυτή είναι εδώ που σας δείχνω πάνω, αυτή που ζητάει η άσκηση. Είναι στημένο να κάνει τόσο. Αν λοιπόν κάνω Ρολ για αυτήν στο 0,1, η ιστορία τελείωσε. Γιατί η παράγωγος αυτήνης ή η εξίσωση G τόνος του χ ίσον με το 0 είναι η ζητούμενη εξίσωση. Εύκολα λοιπόν, G συνεχής, παραγωγήσιμη, με παράγωγο ασφαλώς αυτό που είναι στημένο να κάνει. Εδώ είναι το κρίσιμο. G του 0 είναι 0 και G του 1 είναι πάλι 0 αν προσέξετε. Άρα G του 0 ίσον G του 1. Από θεώρημα Ρολ λοιπόν προκύπτει ότι η εξίσωση G τόνος του χ ίσον με το 0, που είναι αυτή που θέλουμε, έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο 0,1. Ας κάνουμε κι άλλο ένα παράδειγμα με το θεώρημα Ρολ. Προσέξτε, είναι συνεχής η f στο κλειστό, παραγωγήσιμη στο ανοιχτό, ισχύει η σχέση 1 και θέλουμε να αποδείξουμε ότι υπάρχει ένα ρ που ανήκει στο αβ, τέτοιο ώστε f τόνος του ρ ίσον 2 ρ. Αρκεί λοιπόν να αποδείξουμε ότι η εξίσωση όπου ρ βάζω χ, τα έχουμε πει αυτά, όπου χ 0, ρ, ξ, θυμάστε, στο πρώτο μέλος όλα και το f τόνος του χ μείον 2χ το γράφω σαν κάτι παράγωγους, f του χ μείον χ τετράγωνο τόνος ίσον με το 0. Νομίζω ότι είναι εύκολο να το βρει κανένας. Από εδώ λοιπόν καταλαβαίνω ότι θα θεωρήσω αυτή τη συνάρτηση, την f του χ μείον χ τετράγωνο, και θα κάνω θεώρημα Ρολ, οπότε τελείωσε η υπόθεση. Για κοιτάξτε το λίγο. Θεωρούμε λοιπόν τη συνάρτηση G του χ ίσον f του χ μείον χ τετράγωνο, αυτό που μας οδήγησαν οι σκέψεις μας, δηλαδή να θεωρήσουμε αυτή τη συνάρτηση. Και κάνω Ρολ. Συνεχής, παραγωγήσιμη,
το g του α είναι f του α μείον α τετράγωνο, το g του β είναι f του β μείον β τετράγωνο, που λόγω της 1 είναι ίσον με f του α μείον α τετράγωνο, δηλαδή g του α. Από θεώρημα Ρόλ λοιπόν η εξίσωση g τόνος του χ ίσον με το 0, δηλαδή αυτή που αρκούσε να δείξω, να αποδείξω, έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο αβ. Ο τελευταίος τρόπος για το πρόβλημα το οποίο συζητήσαμε, ότι η εξίσωση δηλαδή f του χ ίσον με το 0 έχει τουλ μία ρίζα στο αβ, είναι με τη βοήθεια του συνόλου τιμών. Εδώ υπενθυμίζω πώς βρίσκουμε το σύνολο τιμών, το οποίο χρειάζεται συνέχεια και μονοτονία. Αυτό ελπίζω να το θυμάστε, είναι ένα θέμα που το έχουμε κάνει στη συνέχεια. Λοιπόν, με τον τρόπο αυτό βρίσκουμε την εικόνα του αβ, το f του αβ, και εξετάζουμε αν ο αριθμός 0 ανήκει στο σύνολο τιμών. Αν ανήκει, τότε συμπεραίνουμε ότι υπάρχει τουλάχιστον μία λύση στο αβ. Αν δεν ανήκει, τότε ακόμα καλύτερα, η εξίσωση είναι αδύνατη. Παράδειγμα, να δείξουμε ότι αυτή η εξίσωση έχει μία ρίζα στο 0, συνάπειρο. Τον Μπολτζάνο τον φοβάμαι γιατί το διάστημα είναι 0, συνάπειρο, δεν είναι αβ που συνηθίζεται για Μπολτζάνο. Με Ρόλ πάλι θα μπορούσα κάτι να κάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει πρόκειται για παράδειγμα ευρέσεως συνόλου τιμών. Θεωρώ τη συνάρτηση λοιπόν που προκύπτει αν τα φέρω όλα στο πρώτο μέλος, το χ ανήκει στο 0, συνάπειρο και βρίσκω το σύνολο τιμών. Είναι συνεχής, παραγωγήσιμη. Προσέξτε ότι η παράγωγος είναι μια ζωή θετική, επομένως η f είναι γνησίως άφθουσα. Μπορώ λοιπόν να βρω σύνολο τιμών, το λιμ της f του χ όταν το χ τίνει στο 0 συν είναι, αυτό είναι στο 1 και αυτό είναι στο μείον άπειρον. Το λιμ για χ τίνει στο 0 συν του ln του χ είναι μείον άπειρον, είναι αυτό που ξεχνάτε συνέχεια. Μείον λάμδα ίσον μείον άπειρον. Και στο συν άπειρον είναι συν άπειρον συν συν άπειρον ίσον συν άπειρον. Το σύνολο τιμών λοιπόν είναι το μείον άπειρον συν άπειρον, το άρα. Το 0 ασφαλώς ανήκει στο σύνολο τιμών. Άρα υπάρχει τουλάχιστον μία ρίζα στο 0, συνάπειρο. Η οποία, καλά, αυτό δεν μας ενδιαφέρει προς το παρόν, αυτό είναι στο πρόβλημα 2 όπως θα δούμε. Έτσι. Ας το αφήσουμε αυτό προς το παρόν, για να μην φάμε το χρόνο μας. Λοιπόν, συνοψίζω. Μιλήσαμε για την εξίσωση f του χ ίσον με το 0 και θέλουμε να αποδείξουμε ότι έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο ανοιχτό αβ. Τρεις τρόποι. Μπολτζάνο, Ρόλ, σύνολο τιμών. Μπολτζάνο, Ρόλ, σύνολο τιμών. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Θα επανέλθω I'll be back με το δεύτερο μέρος της εξίσωσης f του χ ίσον με το 0.